έξοδος επιστρέφει εκτακτό. Εκτεταμένα επεισόδια, επίθεση ελεύθερων. Είμαστε πόδια εντός Ελλάδας, εντός Ευρώπης. Επικεφαλίδα είδησης εφλεκτών. Υψηλών, υπέρβαρο υλικό. Υπεράνω υποψίας, υπόγειο υπερφυσικό. Υγιέστατο ύφος, υπολογισμένο ύψος. Υπογράφω ύψιστο, στερόγραφο. Υπάρχω. Φανερά φορτισμένη, φανατική φωτισμένη. Φαρισαίων φωνή φημωμένη. Φιδιού φιλή, φθοράς φοβία. Φρενοβλαβών φλερτ, φέρετρου φιλοξενία. Λάμδα, υπόφημη λόγω λειψιδρίας. Λυκόφωτος λύκη, λέκτορες λόγω θεραπείας. Λάτρης λόγω παιχνίων, λόγος λυσομανά. Λεγεώνα λυρισμού λυσασμένα λαγωνικά. Εισπνοή, εκπνοή, εκπέμπει ελεύθερα. Εγκληματίες ευνοεί. Εσύ εκεί έχεις έλλειψη εκτίμησης. Εγώ εδώ είμαι κέφαλος επιχείρησης. Κάθε κουπλέ καθαρό αιμο κάνει κεφαλιού κατάληψη και κάλυψη κακοποιών και κράτους κατάρριψη. Καμίνη κόλασης, καρδιά καθόλου κάκιστη. Και καίγομαι καθώς καραδοκό κάνω κατάσταση. Τερέν τεράστιο, ταμπλό τρισδιάστατο. TikTok τώρα το τέλειο τετράστιχο. Time out, τσεκάρε την ταινία. Τα ταλέντα τρέχουν, τεινάζουνε τα ταμεία. Ορθά νύχτη οφθαλμή, ορατός ουρανός. Ομάδας όνομα, οδηγός ονείρων. Οπτικό-ακουστικός οργανισμός, ομοβροντία. Ομοιοκαταληξία, ομιλία ολοζώντανων ομήρων. Νιστάζουνε νωρίς, του μάνι νοικοτήνης. Νεολαία νάιλο νοημοσύνης. Νεόφερτο ναρκωτικό, νύχτες ναυτίας. Νιανιάρων, ναύδικας νοοτροπίας. Λάμδα έψιλον κάπατα φωμικρονή. Εφλεκτον έψιλον φύλαντα έψιλον κάπατα φωμικρονή. Θέρμα τα ψέματα, τώρα οι γραμμές είναι ευθείες. Κι όλες οδηγούνε στις πλατείες. Κάποιοι τρέχουν, είναι πιο πολλοί από σατέ. Είναι πολύ μπροστά, ανατινάζει προσδοκίες. Εφλεκτον, κάναμε τις γραμμές ευθείες. Αυτό που περιμέναν οι πλατείες. Ερχόμαστε ενώ κάποιοι φεύγουν, δεν μας ελέγχουν. Είμαστε μόνοι, σαν σφιχτικά γεμάτες συναυλίες. Εφλεκτον, λάβε το βάπτισμα πυρός. Εφλεκτον, λάβε το βάπτισμα πυρός. Εφλεκτον, λάβε το βάπτισμα πυρός. Για να πάρουν οι δρόμοι είναι η ομάδα των εκλεκτών. Εφλεκτον. Φωτιά να πάρουν οι δρόμοι είναι η ομάδα των εκλεκτών.